Δεν έπιασε το 1-2. Τα Τρικαλά έχουν προϋποθέσεις για να βγουν στην κόντρα επίθεση, αλλά Δελγιανίδης βγαίνει μπροστά από τον Τόμιτς. Πέλκας κάθετα, παίζει για τον Πρίγιοβιτς, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Πρώτη στο μάτς, εντυπωσιακή επέμβαση, αλλά χωρίς αντίκρισμα. Μια που είχε ακολουθήσει την φάση ο Μάτος, έχοντας βγει μπροστά και πετυχαίνει το 1-0 για τον ΠΑΟΚ μετά την εξαιρετική επέμβαση από τον Αποστολίδη. Εδώ ξανά. Παίρνει την μπάλα ο Πέλκας, γυρίζει, δεν υπάρχει offside καταρχήν στην κάθετη του Πέλκα για τον Πρίγιοβιτς. Έχει ακολουθήσει ο Μάτος, είναι πίσω από την μπάλα. Δεν υπάρχει offside. Σωστά, άφησε το παιχνίδι να συνεχιστεί ο Φωτιάς. Πάω προηγείται. 1-0 με τον Μάτος, τον έχουμε συνηθίσει να σκοράρει από στατικές φάσεις, εκεί που είναι η ειδικότητά του τώρα. Πετυχαίνει γκολ και σε κανονοκύρωση παιχνιδιού. Βγαίνοντας μπροστά, αφήνοντας το δεξιά άκρο της άμυνας και στέλνοντας την μπάλα στα δίχτυα. Τα κουνάκι από τον Πέλκα, η μπάλα είναι έξω, στρώνεται στον Λιμιόπιο σούταρ, η μπάλα κόντραρε. Νέο σουτ, καλό, δυνατό, η μπάλα έφυγε έξω από το δεξί δοκάρι. Με την εκτέλεση του Πρίγιοβιτς. Εδώ μια σέντρα, ο Πρίγιοβιτς πήγε πάνω στην μπάλα, δεν την βρήκε όπως τα ήθελε. Από την προσπάθεια του Δελγιανίδη, ο οποίος προωθήθηκε. Μπίσαζαρ μέσα στην περιοχή, γύρισε μέτωπο προς την εστία, έβγαλε για τον Πέλκα, προσπάθησε να σουτάρει δύο φορές, καμία από τις δύο δεν κατάφερε να στείλει μπάλα. Δεύτερη δεν κατάφερε να κάνει. Μπάλα πέρασε, πρέπει να προλάβει ο Ρέι, αν δεν θέλει να δει την άμυνά του να έρχεται κοντά του για ένα κόρνερ, δεν τα κατάφερε. Κόρνερ πηγαίνει να εκτελέσει ο Χιτζίδης, μπάλα πέρασε στο πρώτο δοκάρι, ο Ρέι τα βάζει με τους αμυντικούς του γιατί δεν κατάφερε να απομακρύνουν. Παρέλα μάρκαρε αποτελεσματικά τον Καπό. Κόλιας. Τρεις παίκτες στην περιοχή του ΠΑΟΚ από τα Τρίκαλα, κεφαλιά από έναν από αυτούς και η μπάλα στα δίχτυα με τον Πάνο να στέλνει την μπάλα εκεί που δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα ο Ρέι. 1-1 στο 15 για τους γηπεδούχους. Από το εξαιρετικό αριστερό του Κόλια, ο οποίος σήκωσε το κεφάλι στο δεύτερο δοκάρι τον Πάνο μέσα στην περιοχή. Ο οποίος σαν σε προπόνηση, χωρίς καν να πηδήξει αν δεν κάνω λάθος, έστειλε την μπάλα στη γωνία του Ροδρίγο Ρέι. Για την ισοφάριση. 1-1. Και συγχαίρει και τον Κόλια. Δείτε εδώ. Είναι τρεις παίκτες του ΠΑΟΚ μέσα στην περιοχή. Πολύ κακή αντίδραση από τον Δελγιανίδη, ο οποίος χάνει τελείως τον αντίπαλό του. Ο οποίος βγαίνει στην πλάτη του. Το έχει πήδηξε λίγο. Κάνα μικρό αλματάκι ο Πάνος για να νικήσει τον Ρέι. Και ξανά η πολύ ωραία σέντρα από τον Κόλια. Ξενοφών Πάνος, ο οποίος ακούγεται το όνομά του από τα μεγάφωνα. Τονίως αυτό το πρώτο 15 λεπτό του παιχνιδιού με τα δύο γκολ. Το γρήγορο προβάδισμα της ομάδας Θεσσαλονίκης και την ισοφάριση από τον Πάνο λίγο νωρίτερα. Κώστας Κουντούλας. Εδώ παραλίγο το λάθος και έγινε από τον Ρέι. Δεν μπόρεσε να σουτάρει ο Τόμιτς. Με τη μία συνεχίζει τη φάση και δεν υπάρχει offside. Σηκώθηκε η σημαία του βοηθού, αλλά νομίζω ότι ήταν ο Μαλεζάς και κάλυπτε. Να το δούμε, μπορεί να κάνω λάθος. Για να δούμε. Όχι, πράγματι υπάρχει offside. Μονή, μετά το 1-0 και το αρχικό σοκ που δέχτηκε η ομάδα του, που βρέθηκε πίσω στο σκορ. Να δούμε τη φάση. Για να δούμε εδώ τη φάση με ένα σούτ από τον Πέλκα πάνω στην κίνηση, μπάλα να πήδησε. Πρόλαβε ο Τσίμπηρο, τσικώνει το κεφάλι, βλέπει την κίνηση που κάνει μέσα στην περιοχή ο Μάτος, έπιασε την κεφαλιά αυτός. Μπάλα έφυγε έξω από το δεξί δοκάρι του Αποστολίδη, γίνεται ξανά επικίνδυνος ο Λέο Μάτος. Ανδρεόπουλος για τον Γροντί, πάσα για τον Πάνο. Θέλει να περάσει από τον Δελιγιανίδη, κάνει μια σέντρα σούτ. Μπίσες Βαρμπέρι στην περιοχή, πέφτει κάτω, Φωτιάς λογικά, αν καταλαβαίνω καλά, θα δείξει κίτρινη κάρτα στον Ολλανδό. Μπορεί να τον έχει πατήσει τον Μπίσες Βαρ στην προσπάθειά του να τρέξει ο Γιαννίτσης. Εδώ, με το αριστερό πόδι. Μένει σεζόν με αυτό το 0-0 σε αυτό το γήπεδο. Για τη φάση των ομίλων. Αυτό είναι το ιστορικό των αναμετρήσεων. Σκομμένη σημαία του βοηθού, offside τον Κόλιας. Δεν υπάρχει κανένα offside, καλύπτεται ο Κόλιας. Του πρώην θετικός της ΑΕΛ και του Λεβαδιακού παλιότερα. Εδώ πέρασε μέσα στην περιοχή ο ΠΑΟΚ με τον Πέλκα. Η πάσα του για τον Πρίγιοβιτς πέρασε εκατοστά η μπάλα το πόδι του σεντερφόρ της ομάδας Θεσσαλονίκης και φύγει από την απέναντι πλευρά πλάγιο. Πολλοί κόσμος στην περιοχή του Αποστολίδη. Ο Πέλκας θα εκτελέσει. Καλή εκτέλεση στο ύψος του πέναλτι. Κεφαλιά η μπάλα στα δίχτυα. Ο ΠΑΟΚ θα σκοράρει, αλλά τον γκολ δεν θα μετρήσει. Διαμαρτυρίες. Ο Μάτος είναι αυτός που έχει στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Προφανώς ακυρώνεται ή δεν μετράει τον γκολ. Καλύτερα, πιο σωστά, για φάουλ.
Θα δούμε. Αυτό φαίνεται να συμβαίνει. Και θα μετρήσει τον γκολ τελικά. Μετά την συνομιλία που είχε ο βοηθός με τον Φωτιά, αποφασίζει να μετρήσει τον γκολ και ο ΠΑΟΚ παίρνει προβάδισμα με 2-1. Τον επεσμένος ο Βέρτζος, ο αρχηγός στον αγωνιστικό χώρο. Εξακολουθούν να διαμαρτύρονται τώρα ποδοσφαιριστές στον αγωνιστικό χώρο, αλλά αυτή τη φορά αυτοί που έχουν παράπονα είναι οι παίκτες των Τρικάλων. Ο Βέρτζος του λέει ότι έγινε φάουλ. Ο Φωτιάς προφανώς δεν είδε τίποτα. Για να δούμε ξανά. Η εκτέλεση από τον Πέλκα. Αυτή είναι η προσπάθεια που κάνει ο Μάτος και νομίζω ότι η μπάλα πηγαίνει από το κεφάλι του Βέρτζου. Στα δίχτυα. Εδώ ξανά. Πράγματι έχει πατήσει με το αριστερό του χέρι πάνω στον αφιένα του αρχηγού των Τρικάλων ο Μάτος. Εδώ βλέπετε ξανά. Μέσα σε έναν όμιλο παικτών. Όχι, από το κεφάλι του Μάτος πηγαίνει μπάλα μέσα, αλλά με το αριστερό χέρι έχει ρίξει στο έδαφος τον Βέρτζο. Εδώ υπήρχε παράβαση την οποία δεν την είδε ο Φωτιάς. Προφανώς πήγε στο βοηθό, μήπως υπήρχε περίπτωση offside. Του εξήγησε ότι δεν σήκωσε τη σημαία για offside, αλλά για foul. Ο Φωτιάς είχε προσωπική άποψη ότι δεν υπήρχε παράβαση και μέτρησε τον γκολ. Τσιμιρότ. Το γύρισμα, αδύναμο το σουτ. Πέλκας. Σάχοφ, άφησε ωραία ο Πρίοβιτς για τον Πέλκα. Το πλασέ από τον Δημήτρη Πέλκα. Η μπάλα έφυγε έξω από το αριστερό δοκάρι του Αποστολίδη. Στο 60. Σέντρα του Μπίσεθρα γλυκιά. Στο δεύτερο δοκάρι ευκαιρία ξανά για τον Μάτος να πετύχει ένα τρίτο γκολ. Να κάνει χατρίκ στο 65. Πάσα δεν έφτασε στον Σγκούρη. Σέντρα από τον Τόμιτς για τον Σγκούρη. Δεν βρήκε αυτό στην μπάλα. Έρχεται από πίσω ο Ντίνας. Την πάτησε, του έμεινε λίγο πίσω, δεν μπόρεσε να την κρατήσει. Πρίοβιτς. Δεν υπάρχει offside, τούτε τώρα στην πάσα για τον Μπίσεσβαρ. Ευκαιρία για τον ΠΑΟ, καταπληκτικό πλασέ από τον Ολλανδό. 3-1 στο 70. Εδώ δείτε ξανά. Δεν υπάρχει offside στην πάσα του Πρίοβιτς στον Μπίσεσβαρ. Φεύγει από κανονική θέση και πλασάρει υποδειγματικά στην έξοδο του Αποστολίδη. Με φάλτσο, με το δεξί πόδι. Και πάλι πολύ ωραία πάσα, διαγώνια πάσα από τον Πρίγιοβιτς. Ανακοίνησε ο Μπίσεσβαρ στο πρώτο δοκάρι για να επιδοχθεί την μπάλα. Την άλλαξε με τον Πέλκα. Ο Πέλκας ψάχνει το σουτ, το έκανε ο Πέλκας. Η μπάλα κάπου βρήκε και φύγε έξω, κόρνερ είναι. Δεύτερο διαδοχικό για τον ΠΑΟΚ. Βγήκε ο Αποστολίδης, δεν μπόρεσε να απομακρύνει όπως θα ήθελε. Ευκαιρία για τον Μαλεζά να πετύχει γκολ για δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι. Πάσα του Γροντί, είναι καλή. Το σούτα τον Σγκούρη, μπάλα έφυγε αδύναμα. Είναι και αυτή η φιλοσοφία του προπονητή των Τρικάλων, να στηριχθεί σε νέα παιδιά και αν είναι δυνατόν να προέρχονται και από τα Τρίκαλα, την γύρω περιοχή, ακόμα καλύτερα. Μπάλα στα δίχτυα, εκτός από τον Πρίγιοβιτς, ο οποίος είναι πάντα μέσα στην περιοχή. Έμεινε όρθιος ο Σάκοφ, είδε την κίνηση που έκανε ο Κάμπος. Πλασέ με τη μία. Και μπάλα στα δίχτυα. Εδώ ξανά απέφυγε. Πάρα πολύ ωραία το μαρκάρισμα του Τσιάρα. Ήρθε χωρίς να τον μαρκάρει κανείς ο Τζαλμα Κάμπος για να σκοράρει και να διαμορφώσει το 4-1. Πρίγιοβιτς μέσα στην περιοχή. Σήκωσε την μπάλα, ευκαιρία, χαμένη, για τον Κουλούρη να πηγαίνει αδύναμα στην μπάλα, νοχελικά στην μπάλα. Έξω από την περιοχή, ένα σουτ από μακριά από τον Γροντί. Δελιγιαννίδης, η σέντρα μέσα στην περιοχή, κεφαλιά, εντυπωσιακή επέμβαση από τον Αποστολίδη. Δεν έχει τελειώσει η φάση, μπαίνει ο Πρίγιοβιτς, αλλά σταματάει την φάση ο Φωτιάς. Εκτελεί ο Τζαλμα Κάμπος με φάλτσα προς τα έξω, κεφαλιά, δεύτερο δοκάρι, γκολ από τον Σάχοφ και βάζει το κερασάκι στην τούρτα της μεγάλης νίκης του ΠΑΟΚ, μεγάλη σε έκταση, με 5-1 απέναντι στα Τρίκαλα. Από το κόρνερ του Κάμπος, την κεφαλιά του Κουλούρη προς το δεύτερο δοκάρι και πια ακολουθήσει ο κεντρικός σχαφ του ΠΑΟΚ και έστειλε την μπάλα σε κενή εστία για το 5-1.
Κοιτάτε πόσο ωραία κίνηση έκανε ο Σάχος στο δεύτερο δοκάρι. Και φυσικά πολύ δύσκολη κεφαλιά που έπιασε ο Κουλούρης μέσα σε ένα όμιλο παικτών και χωρίς ισορροπία στον αέρα.